Αφρικάς. Ο κύριος Κουμιώτης επίσης από την πόλη της Λάρισας. Ο κύριος Λασπίδης από την πόλη της Ξάνθης. Ο κύριος Μαρκέβαλος από την πόλη της Αλεξανδρούπολης. Ο κύριος Μορφόπουλος από την πόλη της Κομοτηνής. Ο κύριος Βουτουκίνης Αναστάσιος, ο κύριος Κατσιλαζαρούτης Παναγιώτης, ο κύριος Καπιτάνος Καλή, ο κύριος Αλαξόπουλος Αναστάσιος, ο κύριος Κωνσταντίνος Καραγιάς, ο κύριος